σας. Μάγκλμαν vs Crazy Chris εδώ. Crazy Chris. Μάγκλμαν και θα παίξουμε multiplayer. Μιας και Με δεν μπορούμε να bots, παίξουμε. με bots. Μιας και δεν μπορούμε να παίξουμε το story mode. Και ας αρχίσουμε. Let's go. Εγώ είμαι από κάτω, ο Μάγκλμαν, και από πάνω είναι ο Crazy Chris. Εγώ δηλαδή. Και να δούμε τώρα. Θα είναι καλό το σκορ, θα είναι κακό το σκορ. Θα δούμε. Καλό θα είναι, καλό θα είναι. Το δικό μου δηλαδή. Ελπίζω να έχουμε κανένα καλό όπλο. Στην αρχή θα έχουμε. Στην αρχή. Στην αρχή. Α, να πούμε επίσης ότι το τέτοιο το παιχνίδι τελειώνει στα 25 kills. Ναι. Οπότε θα τελειώσουμε πιο γρήγορα. Εντάξει, έχουμε κάνει. First blood. Εγώ θα την αντέχω. Εγώ έκανα. Εγώ έκανα. Πώς γίνεται να μην το πετύχω. Όχι. Όχι, όχι. Όχι. Είμαι ήδη 4 και 1. Είμαι ήδη 2 και 2. Εγώ σκότωσα και τις 2 φορές. Έλα. Σίγουρα. Άρα. Ήψη. Oh no. Oh no. Να χλαβά. Όχι ρε, δίπλα μου ήταν, 2 δίπλα μου. Το ξέρω. Γι' αυτό τρόμαξα. Τρώμαξες. What? Το είδατε πως με σκότωσε. Δεν έγινε αυτό. Ποιο? Πώς γίνεται να μην το πετύχω. Δεν ξέρω. Το fuck stay. Ω, Λίσα. Εσύ ήσουν αυτός. Wrong block. Fuck, fuck! No, no, no. Έλα, πώς δεν σου πω, έχει καραμπίνα. Εσύ να σκότωσα όμως. Άλλος να σκοτώσει. Really, Λίσα? Ναι, καμψίες! Κάνε να το πέτυχα. Έλα, πώς γίνεται αυτό. Τον βαράω με μαχαίρι, sorry, με το πιστόλι, του ρίχνω σφαίρες και έρχεται και με μαχαιρώνει. Εδώ, ελικόπτερο. Εδώ, μπράβο. Θα το πιάσω! Oh, fuck. Α, έχεις καραμπίνα! No. Fuck you, bitch. No, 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 no. Σώπα, σώπα. Κοίτα εδώ πως με σκότωσε, κοίτα. Τον πυροβόλα τον τρέλο. Τον πέτυχα τον πάνω. Δεν γίνεται ρε φίλε αυτό. Δεν γίνεται. Για να έγινε. Α, φίλε μου τώρα. Τον πυροβόλαγα και δεν πέθανε με καραμπίνα. Ποιος με σκότωσε με το μικρό πιστόλι. Ω, τον πέτυχα, το είδατε παιδιά. Εμένα πέτυχες. Wow. Γιατί δεν πεθαίνετε!
Σοφρίστε! Fuck. Άκουσα με για δίπλα σου. Now we are running. We are running. Δεν σου σκότωσα εσένα. Όχι. Να, χλαβά. Όχι! Απέτυχα. Oh, nahla, va. You must be shit. Really? Bitch. Ese. Πω. Τι όπλο έχετε? Εγώ. Έλα. Όχι, το πέταξα το μαχαίρι. Νίκησα. Όπως βλέπετε νίκησε ο Μ200, δηλαδή εγώ. For fuck's sake. Για να- 15-14, δεν το πιστεύω αυτό. Εντάξει, αυτό ήταν λοιπόν. Γεια σας, θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Καλό. Like στο YouTube και στο Facebook. Bye.